επειδή η βασική δικαιολογία που χρησιμοποιήθηκε και από την Τρόικα και από την κυβέρνηση είναι ότι το ελληνικό αφορολόγιο το έπρεπε να πέσει στο μέσο όρο της υπόλοιπης Ευρώπης, να επισημάνουμε ότι ναι, μεν πέφτει όντως το μέσο όρο, αλλά πρέπει να έχουμε και μια εικόνα για το πώς κινούνται οι μισθοί στην υπόλοιπη Ευρώπη. Που σίγουρα εμείς δεν είμαστε στο μέσο όρο, είμαστε αρκετά. Όχι, βέβαια. Είναι χαρακτηριστικά τα τελευταία στοιχεία του ΟΣΑ. Η Ελλάδα, λοιπόν, ο μέσος μισθός λοιπόν στην Ελλάδα, εκπεφρασμένο σε δολάρια και μονάδες αγοραστικής δύναμης, αυτό έχει σημασία, είναι 27.484 δολάρια. Στη Γερμανία είναι 38.325, στη Γαλλία 38.124 και στο μέσο όρο της Ευρωζώνης 44.904. Το πλέον σημαντικό είναι ότι για να πάρουν οι Έλληνες αυτά τα λεφτά πρέπει να δουλέψουν πολλαπλάσιες ώρες. Τα ίδια στοιχεία του ΟΣΑ λένε ότι ο μέσος ετήσιος όρος ωρών εργασίας στην Ελλάδα είναι 2.109, όταν στη Γερμανία είναι 1.419, στη Φιλανδία 1.697 και στη Γαλλία 1.562. Εμείς οι Έλληνες...